Σωτήρης Φωταρακής. Αυτό το παιδί θαύμα δεν αφήνει τίποτα στην τύχη. Ο Σωτήρης Φωτάκης πέφτει με δύναμη στο έδαφος. Εντάξει, ήταν δύσκολο. Περάσανε πάρα πολλά μέσα από το μυαλό μου, ότι τελείωσε το πρωτάθλημα, ότι αν θα είμαι ξανά το ίδιο, αν θα μπορέσω να γυρίσω ξανά στη φόρμα μου. Ήταν κάτι το οποίο ήταν αδύνατο να το κάνουμε αυτό, γιατί ενώ ο γιατρός είχε πει μέσα σε 4 με 6 μήνες θα μπορέσω να ξανακαβαλήσω, εμείς κάναμε το αδύνατο και καβαλήσαμε στον 1,5 μήνα. Ο πόνος υπήρχε στις πρώτες μέρες μετά το χειρουργείο. Περίμενα γενικά πιο δύσκολη την αποκατάσταση και το πώς θα το βιώσω όλο αυτό μέχρι να ξανακαβαλήσω. Τελικά ήταν πολύ πιο εύκολο, οπότε εύκολο και γρήγορο. Περισσότερο φόβος υπήρχε στο να κάνω κάποιες κινήσεις, γιατί φοβόμουν να μην κάνω κάποια λάθος κίνηση και το τραυματίσω. Αλλά δυσκολίες στην κίνηση δεν είχα, ιδιαίτερα. Μόνο φόβος. Περίμενα ότι θα είμαι πολύ χειρότερα. Πίστευα ότι θα είμαι πολύ αδύναμος, ότι δεν θα έχω καθόλου αντοχή. Αλλά επειδή κάναμε και ενδυνάμωση και είχα και την αντοχή που δούλεψα σε γυμναστήριο, πήγε πολύ καλά. Είχα κατευθείαν... Ναι, είχα πολύ αυτοπεποίθηση. Είχα τη δύναμη, τελικά είχα και την αντοχή. Κάτι το οποίο είναι απίθανο μέσα σε τόσο χρονικό διάστημα να ξανακαβαλήσω και να είμαι ξανά κοντά σε αυτό που ήμουν. Η αλήθεια είναι πως δουλέψαμε με τον Σωτήρη σε ένα κρίσιμο στάδιο της αθλητικής του καριέρας, της αθλητικής του ζωής και όχι μόνο. Θεωρώ πως πήγαμε πάρα πολύ καλά και ο χρόνος αυτό έδειξε. Ο Σωτήρης έχει κερδίσει σήμερα τον δεύτερο αγώνα του σερί στο πρωτάθλημα, στην MX2 κατηγορία, στο motocross και ο